Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στο τελευταίο like αυτής της σεζόν. Εδώ είμαστε και σήμερα ζωντανά στις 6 και 10 πρώτα λεπτά. Μπράβο, τα καταφέραμε πάλι να πούμε στην ώρα μας. Να πω βεβαίως πως είναι το τελευταίο παράπονο που θα κάνω και ελπίζω να μην χρειαστεί να ξανακάνω ποτέ παράπονα για την ώρα. Εδώ ζωντανά λοιπόν με αγαπημένους φίλους, με ωραία θέματα, με πρωτότυπα θέματα. Νομίζω ότι σας κρατήσαμε έτσι αρκετά καλά θέματα για το τέλος. Βεβαίως θα σας πω ότι εμείς δεν θα πούμε καλό καλοκαίρι, εγώ και εσείς, γιατί θα τα λέμε κάθε μεσημέρι, 3 με 5 από την Δευτέρα, κάνοντας like στους αγαπημένους μας προορισμούς. Θα πούμε όμως καλό καλοκαίρι με όλους τους συνεργάτες μας, με όλους τους ανθρώπους που βοήθησαν να τα βγάλουμε πέρα και φέτος και να έχουμε το αποτέλεσμα αυτό που βλέπετε τηλεοπτικά. Για πολλούς υπέροχο, για άλλους μέτριο και για κάποιους κακό. Αυτοί είμαστε και για όσους μας αγαπάτε θα συνεχίσουμε να είμαστε εδώ. Και αν δεν είμαστε τηλεοπτικά θα τα λέμε σίγουρα έξω στην κοινωνία, γιατί εκεί είναι η πραγματική ζωή. Η τηλεόραση, εξάλλου αγαπημένοι μου φίλοι, είναι ένα ακόμη επάγγελμα, ένας ακόμη ρόλος. Πόσοι τραπεζίτες στη δουλειά τους το πρωί δεν είναι σοβαροί με τα κουστούμια τους και το βράδυ χορεύουν πάνω στα πρώτα τραπέζια στις πίστες. Έτσι λοιπόν και εμείς, ούτε έχουμε καβαλήσει το καλάμι, ούτε δεν έχουμε, ξέρετε, αυτές τις ευαισθησίες που έχουν οι υπόλοιποι άνθρωποι, άρα δεν πρέπει αυτά να τα βγάζουμε στον αέρα. Αν και το like το αγαπήσατε, γιατί πάντα ήμασταν ειλικρινείς μαζί σας. Πάντοτε αυτό που είχαμε να δείξουμε, να πούμε, το δείχναμε και το λέγαμε. Μοιραστήκαμε μαζί αυτή τη χρονιά γέλια, κλάματα, γνωρίσαμε νέους ανθρώπους, συνομιλήσαμε με καλλιτέχνες και φυσικά συνεργαστήκαμε με τα καλύτερα παιδιά της Δυτικής Μακεδονίας όσον αφορά το κομμάτι της τηλεόρασης και θα πω εγώ και όχι μόνο. Και σήμερα λοιπόν στο like της Παρασκευής, όπου θα κληρώσουμε όλα τα μεγάλα μας δώρα. Μεγάλα για εμάς, πάρα πολύ μεγάλα. Και φυσικά θα γνωρίσουμε μαζί τον viral, τον πιο viral Έλληνα άνθρωπο αυτής της περίοδου, τον Snake Hunter. Ευτύχη Σαρόγλου λοιπόν σε πάρα πολύ λίγο ζωντανά εδώ στο like για να μάθουμε όλες τις τεχνικές, γιατί εγώ δεν μπορώ να σας αφήσω αγαπημένοι μου φίλοι αυτό το καλοκαίρι μόνοι σας αντιμέτωπους με τα φίδια, χωρίς να μάθουμε τις τεχνικές του Ζιουζίτσου που θα μας βοηθήσουν στο να καταπολεμήσουμε κάθε εχθρό, είτε αυτό είναι φίδι, είτε είναι οτιδήποτε άλλο που θα μας πλησιάσει με κακό σκοπό αυτό το καλοκαίρι. Επίσης, ο Τόλης ο Τσιρούδης δεν θα μπορούσε να λείπει από το τελικό like αυτής της σεζόν και φυσικά είναι στην παρέα μας. Ο Νίκος ο Κορκάς έτοιμος για το πιο μεγάλο συγκλονιστικό του θέμα, έτσι γιατί πρέπει να φύγουμε συγκλονισμένοι αυτό το καλοκαίρι. Και φυσικά, δεν ξεχνάμε πως η Expo 2015, η έκθεση Δυτικής Μακεδονίας Θεσσαλονίκης. Δυτικής Μακεδονίας Θεσσαλονίκης, γιατί έτσι. Η έκθεση Δυτικής Μακεδονίας πραγματοποιείται από την Τετάρτη στον υπαίθριο χώρο των πάρκινγκ του ξενοδοχείου Παντελίδης και σας περιμένει. Πραγματικά οι επιχειρηματίες που βρίσκονται εκεί έχουν πολύ ωραία πράγματα. Μιας και δεν είναι μονάχα κλαδική, είναι και εμπορική. Δηλαδή μέσα πουλάνε ρούχα, παπούτσια, τσάντες, επιχειρηματίες της περιοχής μας σε πολύ οικονομικές τιμές. Η τηλεόραση του Flash βρέθηκε χθες στην έκθεση και θα έχετε την ευκαιρία από σήμερα μέχρι και τη Δευτέρα να παρακολουθείτε καθημερινά μέσα από το πρόγραμμα την επίσκεψή μας εκεί και τα καλύτερα περίπτερα που αξίζει να επισκεφτείτε. Σήμερα στην εκπομπή μας ο George, ο κομμωτής της Πτολεμαΐδας, hair stylist και make-up επίσης υπεύθυνος για το make-up πολλών κυριών. Ο George λοιπόν, ο οποίος μας παραχώρησε μια ιδιαίτερη συνέντευξη, αποκάλυψε πολλά για τα 20 χρόνια που γιορτάζει στον χώρο της κομμωτικής τέχνης και όχι μόνο. Όλα αυτά σε πάρα πολύ λίγο. Καλοκαιρινή μουσική επιλογή και επιστρέφουμε εδώ. Καλά, απίστευτη μουσική επιλογή, Σαντάνα, smooth λοιπόν, έτσι να είναι μαλακό, ωραίο, λαχταριστό το καλοκαίρι μας φέτος. Και ξεκινήσαμε λίγο υποτονικά, δεν ξέρω γιατί. Λίγο η ζέστη μας έχει πειράξει. Βλέπω, παιδί μου, τι είναι και αυτό το πράγμα σήμερα. Μια ζέστη, μια κρύο, μια ζέστη, μια κρύο. Όχι ζέστη, κρύο. Ήλιο συννεφιά, ήλιο συννεφιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ το καταστήμα Collection Evie Alexandrou για την υπέροχη του άμμου αλώσαμη φόρμα, την οποία μου παραχώρησε σήμερα για την τελευταία ζωντανή εκπομπή του Like για αυτήν τη σεζόν. Και καλησπέριζω ευθύ αμέσω το Τόλη Τσιρούδη. Γεια σου Τόλη, γεια σου Τόλη, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Πώς είσαι, τι κάνεις? Καλά είμαι, αισθάνομαι λίγο περίεργα που είναι η τελευταία εκπομπή της σεζόν. Ναι. Και... το ακούγαμε καθ' όλη τη διάρκεια εδώ πέρα που ήμασταν, να λέγεται, αχ, παιδιά, τελειώνουμε, παιδιά, τελευταία εκπομπή. Ξεκινάει το σήμα της τελευταίας εκπομπής αυτή τη σεζόν. Και τι θα κάνουμε μετά? Τι θα κάνουμε, σ' άκουγα που έλεγες και αυτά τα λόγια συνέναρξη.
Πόσο περάσαμε. Πόσο περάσαμε. Όλα. Και εμείς φέτος εδώ. Είδες και γελάσαμε και κλάψαμε. Όλα τα κάναμε, όλα. Παιδί μου. Γενέθλια κάναμε για όλους, Νίκο Κορκά, καλησπέρα. Τα γιορτάσαμε όλα τα γενέθλια. Κάναμε, παιδί μου, τα πάντα. Ό,τι περνούσε από το χέρι μας το κάναμε. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να ολοκληρωθεί έτσι πολύ απλά αυτή η εκπομπή. Θα σας πω ότι σήμερα δεν ξέρω τι ώρα θα τελειώσουμε και αν θα τελειώσουμε και ποτέ με τα θέματα που έχουμε να σας δείξουμε. Θα σας πω επίσης πως ο Νούφριος έχει την τιμητική του. Είναι του Οσίου Πατρός ημών ο Νουφρίου του εν Ιερουσαλήμ. Γιορτάζει λοιπόν ο Νούφριος και η Ονουφρία. Ενώ σήμερα έχουμε την Παγκόσμια ημέρα κατά της παιδικής εργασίας, μια πολύ σημαντική ημέρα, θα πούμε και πληροφορίες, θα δούμε και στο βίντεο που θα το καθιερώμα ένα βίντεο της εκπομπής, αλλά θα πούμε και εμείς πληροφορίες. Ευχαριστώ πολύ, Κοσμά. Επίσης, το νησιώτικο σύμπλεγμα των Φιλιππίνων γιορτάζει την επέτειο της ανεξαρτησίας του από την Ισπανία, η οποία έγινε το 1898. Ακόμη, μέρα της Ρωσίας σήμερα, γιορτάζεται η ανακήρυξη της ανεξαρτησίας της χώρας το 1990 μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης. Επιπλέον, η μέρα των ερωτευμένων στη Βραζιλία. Και πόσο θα ήθελα να ήμουν τώρα ανάμεσα σε αυτούς τους μαυρισμένους Βραζιλιάνους και εσείς, κυρίοι μου, ανάμεσα σε αυτές τις μαυρισμένες Βραζιλιάνες και να γιορτάζετε την ημέρα των ερωτευμένων σήμερα στη Βραζιλία. Τώρα στέλνεις μήνυμα σε κάποια Βραζιλιάνα για να το δεις πρώτα. Λοιπόν, στέλνω κάτι πολύ σημαντικό τώρα που άμα στο πω θα μου πεις μπράβο. Λοιπόν. Το δημοσιεύω στο προφίλ μου και θα σας πω μετά τα αποτελέσματα. Θα κάνουμε ερωτήσεις από τον κόσμο στο Snake Hunter. Πού το κατάλαβες. Το όλοι τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια. Τι να κάνω. Έγραψα στο Facebook ότι σήμερα στην τελευταία εκπομπή σεζόν θα είναι ο Snake Hunter από τις αίρες ο γνωστός. Τις ερωτήσεις από κάτω. Υπέροχα. Η γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου με καθυστέρηση 4 μηνών λοιπόν για την Βραζιλία λόγω της, του καρναβαλιού. Σου λέω στο καρναβάλι, τώρα δεν γιορτάζουμε ερωτευμένους και τέτοια χαζά. Έχουμε εδώ ολόκληρο θέμα. Επίσης η μέρα αγάπης, γενικώς τι αγαπησιάρικα μου μωρή μέρα. Αγαπησιάρικη μωρέ μέρα είναι αυτή. Η μέρα της αγάπης της ΗΠΑ για την νομιμοποίηση των διαφυλετικών γάμων, η οποία έγινε το 1967. Και τι άλλο, στη Σέντρα, στις 2:30, Κόπα Αμέρικα. Έχουμε ξεκινάει το Κόπα Αμέρικα με πρώτο αγώνα. Α, εσύ ήρθες φίλαθλος σήμερα. Α, ναι. Κόπα Αμέρικα. Κόπα Αμέρικα, παιδί Αμέρικα, μου. Γενικά. Σε παρακαλώ. Ήξερα. Χιλή έναντι του εσημερινού. Ο αγώνας. Ποιον υποστηρίζουμε εμείς. Ο σημερινός είναι και στη μέση της γης. Έχει ζέστα. Ζέστα πολύ. Και η χιλή δεν έχει. Η χιλή που είναι. Ο σημερινός, η χιλιανή. Η χιλή ζέστα έχει και εκεί, σίγουρα. Εκεί είναι η χιλή, μπράβο. Σωστά. Πού παίζουν καλύτερο ποδόσφαιρο, στη Χιλή. Όχι. Στον Ισημερινό. Στο άρα, διάρρη, καρφωτό σήμερα. Και θα βγουν και πολλά γκολ. Είναι και έναρξη Κόπα Αμέρικα. Χαμός θα γίνει. Και λοιπά. Επίσης, πρώτη ευρωπαϊκή αγώνα στον Μπακού. Στον Μπακού. Στον Μπακού, ναι, ναι. Με τη κάτι συμμετοχή. Ναι. 6.000 αθλητών από 50 χώρες, ανάμεσα τους και η Ελλάδα μας, η οποία συμμετέχει με 138 αθλητές και αθλήτριες. Χαμός. Ενώ στις 12 το μεσημέρι είχαμε τη συγκέντρωση διαδήλωση έξω από το Υπουργείο Υγείας ενάντια στην ψυχιατρική βαρβαρότητα. Έχουν έρθει ερωτήσεις. Μάντεψε από ποιον το πρώτο. Άμα το βρεις. Κούφο για να. Όχι. Όχι, θα το βρεις. Από μη αρχίζει. Μη. Το μικρό ή το επίθετο. Ποιο. Θα θελήσει κάτι. Ο Μιχάλης Μητσοτάκης, εντάξει, ναι. Τι θέλει ο Μιχάλης να ρωτήσει. Ναι, για να δούμε. Πες έχει πάθει σοκ πρώτα απ' όλα. Ναι. Θέλω να τον ρωτήσει. Ναι. Να το πω τώρα. Ναι, δεν ξέρω αν μας ακούει για προετοιμαστεί. Όχι, δεν μας ακούει. Διαβάζω χωρίς να ξέρω τι θα έχει πάνω από κάτω, έτσι. Θέλω να τον ρωτήσει αν σκοπεύει. Ναι. Να εξαγάγει τη δράση του και σε χώρες του εξωτερικού. Ναι. Και κυρίως αν το έχει γίνει πρόταση από κάποια ξένη κυβέρνηση, π.χ. της Βρασιλίας, για να καθαρίσει τον Αμαζόνιο από το Ανακόντα. Λίζα, θα το ρωτήσεις. Θα το ρωτήσουμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι γίνεται. 24-6-10-32-2-33, εσωτερικό 2. Θέλω καταγνισμό τηλεφωνημάτων, καταποντισμό τηλεφωνημάτων, φουλ τα τηλέφωνα να πέφτουν σήμερα. Δίνω φρουτοσαλάτα από χυμό.
Την παίρνεις, φεύγεις. 4 κοκτέιλ από άρωμα καφέ για σήμερα το βράδυ. Μία πορτοκαλόπιτα από XOXO. 6 μήνες οδική βοήθεια από Βαγγέλη Παπαδόπουλο. 5 ροφήματα από τα Μικέλ, ό,τι θέλετε εσείς. Σοκ. Δίνω, περιμένετε. Πού είναι, σινεμά. Πρόσκληση διπλή για Jurassic Park, το καινούριο που ήρθε. Τρία φακελάκια Angel Tattoo, να τα ξεπουλήσω όλα σήμερα. 3 καρτέλες Angel Tattoo από 2 φακελάκια. Δώσε και σώσε. Σήμερα μέσα. Και τι άλλο να δώσω, επίσης δίνουμε την συμμετοχή για κουπόνι κλήρωσης για τη συμμετοχή σας στην κλήρωση στα Νανάκια. Γίνεται χαμός, τρελάθηκε το μαγαζί, ξεκινάμε. Νίκο, θα συγκλονιστούμε. Ναι, πάμε, γιατί έχω φέρει και 2 βιντεάκια. Έχω φέρει πώς ψαρεύουν στη Ρωσία. Α, έχουμε... Τι? Τι, υποστηρίζω ότι χιλή η αλήθεια είναι. Γιατί? Αλήθεια. Yes, περιμένανε να υποστηρίξω τον Ισημερινό, γιατί όποτε υποστηρίζω μια ομάδα χάνει. Άκου τώρα, δυσκέφτηκα παλιόπαιδα. Διπλό, είπα, άκου τώρα. Και ήρθε... Άρα θα χάσουνε. Παίχτηκε ο γόνας, δύο ώρα τα ξημερώματα ήτανε, ναι. Και το στανταράκι διπλό που δώσαμε το χάσαμε και όλα τέλειο! Απευθείας κουβάρε, παιδί μου, αν είναι δυνατόν. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, για να συνέλθουμε λίγο από το κουβάρι που είχαμε, εσείς τηλεφωνείτε όπως είπαμε, πάμε να δούμε το βίντεο της ημέρας. Γεγονότα του σήμερα. Έχουμε και γεγονότα, ρε παιδιά. Έτσι, παγκόσμια ημέρα σήμερα και να επιστρέψουμε εδώ. Παρασκευή 12 Ιουνίου σήμερα και γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα κατά της παιδικής εργασίας. Καθιερώθηκε από τη Διεθνή Οργάνωση Εργασίας με στόχο την καταπολέμηση της παιδικής εργασίας και πιο συγκεκριμένα τον περιορισμό της παράνομης διακίνησης παιδιών. Υπολογίζεται ότι κάθε χρόνο περίπου 1,2 εκατομμύρια παιδιά πέφτουν θύματα εκμετάλλευσης ενός καλά οργανωμένου δικτύου που έχει στήσει μια γέφυρα μεταφοράς παιδιών από τις αναπτυσσόμενες στις βιομηχανικά αναπτυγμένες χώρες. Σαν σήμερα το 1955, με απόφαση του Υπουργού Συγκοινωνιών Κωνσταντίνου Καραμανλή, αρχίζει η απομάκρυνση των τραμ από την Αθήνα, οι οποίοι αντικαθίστανται από τα τρόλεϊ. Το 1965 τα 4 μέλη των Beatles ανακηρύσσονται υπότες της Βρετανικής Αυτοκρατορίας από τη Βασίλισσα Ελισάβετ εν μέσω διαμαρτυριών. Ο Καναδός βουλευτής Εκτόρ Ντιπουί, που επρόκειται να τύχει της ίδιας διάκρισης με τα ασκαθάρια, δηλώνει: «Η βασιλική οικογένεια με τοποθέτησε στο ίδιο επίπεδο με αυτούς τους χυδαίους βλάκες». Σαν σήμερα το 1982, 750.000 άνθρωποι συγκεντρώνονται στο Central Park της Νέας Υόρκης για να διαδηλώσουν κατά των πυρηνικών όπλων. Στη συναυλία που ακολουθεί εμφανίζονται μεταξύ άλλων ο Jackson Brown, ο James Taylor, ο Bruce Springsteen ή Linda Rosta. Η εκδήλωση θα μείνει στην ιστορία ως No Nooks. Σαν σήμερα το 1987 η Εθνική Ελλάδος στο μπάσκετ με 30 πόντους του Νίκου Γκάλι νικά 81-77 τη Γιουγκοσλαβία και προκρίνεται στο τελικό του Ευρωμπάσκετ της Αθήνας. Το 1991 ο Μπόρις Γέλτσιν εκλέγεται πρόεδρος της Ρωσίας. Είναι ο πρώτος εκλεγμένος ηγέτης στη χιλιετή ιστορία της χώρας. Σαν σήμερα το 1996 η φέτα, το κασέρι, πολλά είδη γραβιέρας και ορισμένα λάδια αναγνωρίζονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση ως προϊόντα με προστατευόμενη ονομασία. Προέλευσης. Σαν σήμερα το 1915 γεννήθηκε ο Ντίνος Ηλιόπουλος, γνωστός ηθοποιός. Το 1929 η Άννα Φρανκ, Εβραιοπούλα, που έμεινε στην ιστορία για το ημερολόγιο της. Ενώ σαν σήμερα το 1981 αγόρια γεννήθηκε η Ανδριάννα Λίμα, Βραζιλιάννα, σούπερ μόντελ. Το αχ, στην Ανδριάννα Λίμα η αλήθεια είναι, αλλά έπεσε στο Γιαννάκι και στον Γκάρ, δεν πειράζει. Και τα άλλα παιδιά, δεν πειράζει. Πήγαμε ρε παιδί μου στο τελικό, ένα αχ, δεν είναι κακό. Τελευταία μέρα καταλαβαίνετε και δεν είναι μόνο τελευταία μέρα, είναι ότι ξενύχτησα χθες, μέχρι τις 12 η ώρα στην έκθεση την Τολεμαΐδα για να φέρω υλικό. Και είναι και, ξέρετε. Έχουμε να παίξουμε και υλικό. Ηρωίδα. Χαμός. Και τι να κάνουμε, σήμερα ό,τι δείτε, ό,τι ακούσετε, μην το πάρετε και πολύ στα σοβαρά. Λοιπόν, εδώ, βουαλά, πάμε. Κληρώσω, έτσι, 24-62-32-33. Αυτή είναι φωτογραφία από τα Μικέλ. Σήμερα, λοιπόν, από το πρωί στα Μικέλ, υπήρχε ο φωτογράφος της εταιρείας. Τρομερός φωτογράφος ο Βασίλης, να σας πω. Πηγαίναμε, παίρναμε το ρόφημά μας, μας έβγαζε φωτογραφία και μας την τύπωνε. Αναμνηστική φωτογραφία, μιας και όλα τελειώνουν. Σχολεία, τέτοια εδώ, εκεί. Εγώ που τελείωσα. Έτσι. Το θέατρο, και βρέθηκαν λοιπόν φίλοι, μαθητές, φοιτητές.
πολίτες της πόλης μας, οικογενειάρχης. Και βγήκανε φωτογραφίες στο κορίτσι μας η Ρία εδώ, που μας εξυπηρετεί πολύ όμορφα στα Μικέλ κάθε φορά. Βρέθηκαν εκεί, φωτογραφήθηκαν και αμέσως μετά η φωτογραφία τους τυπώθηκε. Α, ο Φίλιππος καλέ! Με ποιον είναι, με τον Τζίκα από την Κάτω Κόμη? Καλά, εντάξει, ο Φίλιππος πια. Δηλαδή με τον Ντανί κάνει παρέα. Με τον ξάδερφό μου, το Αστέρι μου, τον Κουκλό μου, τα φιλιά μου, τον Νίκο τον Μπουμπόναρη κάνει παρέα. Δηλαδή με όλο τον κόσμο κάνει παρέα αυτός ο Φίλιππος. Α, κάνει παρέα και με. Ο Καλιάρας. Ο Καλιάρας, ναι, α, τον ξέρεις και εσύ. Αφού και ερχόταν στο Δημαρχείο, κάναμε κάτι τότε με τη Γενική Γραμματεία. Εντάξει. Κάπως έτσι λοιπόν, σε διάφορα στήλ εκτυπώνεται η φωτογραφία σας. Ακόμη βρίσκεται εκεί. Και θα το ξανακάνουμε αυτό το event, γιατί είχε πάρα πολύ έτσι, απήχηση από τον κόσμο. Παίρνουμε μια πάρα πολύ ωραία, επεξεργασμένη, έτσι, με ωραία χρώματα φωτογραφία από την αγαπημένη μας αλυσίδα Μικέλ, που δίνει 5 ροφήματα σε έναν τυχερό, έτσι να τα πιείτε στην υγειά τους. Όλες οι κληρώσεις σήμερα, τα πάντα δίνουμε σήμερα, εδώ, καταπληκτικά. Κάντε και λιγότερο στο κεφάλι για να δείτε. Εν τω μεταξύ, ο καημένος ο Βασίλης. Ψάχνει να βρει αξιοθέτα στην πόλη μας για να τα φωτογραφίσει μαζί με ένα Μικέλ. Το μαμάτσιο. Και βρήκε μόνο το ρολόι και αυτό λέει καμένο. Καλά, εντάξει, λέει πού είναι τα αξιοθέατά σας. Τουλάχιστον λέει στα Τρίκαλα έχουν ένα ποτάμι. Αυτή που τυπώθηκε. Α, εδώ. Με τον. Α, τυπώνεται και με το περίγραμμα γύρω-γύρω. Έτσι, τη αλυσίδα Μικέλ το πρωί που πήγαμε να πάρουμε το καφεδάκι μας. Καταπληκτικά. Αυτή η φωτογραφία, μείνε λίγο στην προηγούμενη. Αυτή η φωτογραφία θα πάει στο εξωτερικό να εκπροσωπήσει την αλυσίδα Μικέλ, γιατί είναι σε χιλιάδες φωτογραφίες που έχει τραβήξει ο φωτογράφος της εταιρείας η μόνη φωτογραφία που η κοπέλα που δουλεύει στο κατάστημα και ο καταναλωτής, η καταναλωτή, η πελάτησα ανταλλάσσουν έτσι από χέρι σε χέρι το Μικέλ με αυτό το χαμόγελο που μας προσφέρουν τα ροφήματα αυτά όταν τα πίνουμε. Μάλιστα. Και θα ταξιδέψει εξωτερικό, έχω να σας πω. Έτσι, τα κορίτσια μας τα όμορφα. Πάρα πολύ ωραία. Τι ωραία πράγματα που γίνονται. Αύριο, 13 του μηνός, στις 12 η ώρα το μεσημέρι, το φτιάχνει το φοριό Σωτήρης Ραπτόπουλος. Εντελώς δωρεάν μάθημα πλεξίματος εν ώψη της Παγκόσμιας ημέρα πλεξίματος. 20 του μηνός, το άλλο Σάββατο, το Τζάμπο έχει εγγένεια. Ναι. Επίσης, 20 του μηνός το βράδυ, το Σάββατο, το απόγευμα έχουμε τη συναυλία για τον Μιχάλη. Α, ναι, το ροκά. Το ροκά, πρέπει να πάμε όλοι. Το XS κάνει έναρξη το θερινό κλαμπ στην Πτολεμαϊδά. 20 του μηνός. Τι γίνεται. Τρελαθήκαμε γενικώς, αλλά δεν μπορείς να πας πια σε καμία εκδήλωση, πουθενά. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα εάν δεν πάρεις μαθήματα από τον δικό μας εξολοθρευτή εχθρών, θα πω εγώ, τον Snake Buster. Από τον Ghostbusters ήταν αυτό. Τον Snake Hunter, τον φιδοεξολοθρευτή, τον κροκοδυλάκια, το δικό μας, τον φιδουλάκια, ας τον πω εγώ, τον δικό μας, τον ευτύχη, τον Σαρόγλου. Έναν άνθρωπο, γιατί αυτό είναι το πραγματικό του ονοματεπώνυμο, ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά κατάφερε με ένα του και μόνο βίντεο να αποτελέσει το απόλυτο ελληνικό viral του διαδικτύου, να τον ψάχνουν όλοι για να ανταλλάξουν κουβέντες μαζί του. Θα σας πω ότι για κάποιους χρησιμοποίησαν όλο αυτό το πολύ έξυπνο βίντεο του Ευτύχη εναντίον του μέσω φιλοζωικών. Ο Ευτύχης λοιπόν είναι ένας άνθρωπος τόσο ζωόφιλος, τόσο έχει τα ίση γατάκια, έχει δικό του σκυλάκι εκπαιδευμένο, προσέχει τα ζώα. Πραγματικά, αλλά όταν βρεθείς στον κίνδυνο, τι θα κάνεις? Έχεις τώρα αντιμέτωπο, πας στον Αμαζόνιο, Και στο σπίτι σου το ίδιο να ψήσεις. Στο σπίτι σου το ίδιο. Πας στην εξοχή να ψήσεις. Απέναντί σου είναι ο βός, ο κροταλίας, η οχιά. Δεν ξέρω, τόσα φίδια είναι. Τι κάνεις? Τρέχεις? Πρέπει με κάποιο τρόπο λοιπόν να μάθουμε από τον ειδικό να πάρουμε όλες τις πληροφορίες. Δεν έχω επικοινωνία. Είμαστε στον αέρα. Καλησπέρα σας. Ναι, με ακούτε? Καλησπέρα, Ευτύχη. Καλησπέρα σας στο κανάλι εκεί στο Flash TV. Καλησπέρα. Ρωτήστε με ό,τι θέλετε, θα σας απαντήσω. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα έχουμε ενημερώσει τον κόσμο, δεν ξέρω αν μας άκουγες. Ο Ευτύχης Σαρόγλου, λοιπόν, ο οποίος βρέθηκε στις Σέρες, Ευτύχη μου, έχοντας διαμείνει αρκετό καιρό στο εξωτερικό, έτσι δεν είναι? Ναι, έχω ζήσει πολλά χρόνια στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα ζω 17 χρόνια. Σε ποια πόλη ήσουν, αν επιτρέπετε, στο εξωτερικό?
Έχω ζήσει στη Γερμανία πάρα πολλά χρόνια. Έχω κάνει στις Ηνωμένες Πολιτείες, έχω κάνει Ιταλία, Ισπανία. Παρακολουθώντας το προφίλ σου, θα έλεγα, περισσότερο στο Facebook και τη δράση σου πιο έντονα, θα πω ότι είσαι πιο Έλληνας από τους Έλληνες, πιο φιλόζωος από τους φιλόζωες που έτσι, θέλουν να πιστεύουν πολύ ότι είναι, και πιο πολιτικός και διπλωμάτης από τους πολιτικούς. Ασχολείσαι με όλα και να τα πάρουμε ένα-ένα, να ξεκινήσουμε λίγο από την σχέση σου με τα ζώα, να ξεκαθαρίσουμε αυτό το κομμάτι. Ναι, θα σας εξηγήσω. Εγώ αγαπάω τα ζώα από την παιδική μου ηλικία. Το πρώτο μου ζώο ήταν ένα παπαγαλάκι. Το λέγανε Χάνζι. Το είχα εκπαιδεύσει και ερχόταν, έπαιρνε την τροφή από το στόμα μου. Έτρωγε από το στόμα σας? Από το στόμα. Έβαζα τα σπόρια πάνω στη γλώσσα και ανέβαινε ο Χάνζι με ένα σφύριγμα και τα έπαιρνε. Ο Χάντι, ο παπαγαλάκος σας μίλαγε, ήξερε κάποιες λέξεις? Όχι, δεν μίλαγε. Αργότερα πήρα και μεγάλο παπαγάλο. Ο Τάκης, αυτός μιλούσε, ναι. Ο Τάκης, τι λέξεις, ας πούμε, έλεγε ο παπαγάλος, ποιες ήξερε? Ο παπαγάλος, καλημέρα, καλημέρα Άκη έλεγε. Μάλιστα. Πολλά λόγια δεν έλεγε, το καλημέρα Άκη το έλεγε. Και σφύριζε πιο πολύ τραγούδα, ήταν αμαζόνιος παπαγάλος. Α, μάλιστα. Και φυσικά είστε πολύ κοντά με τα ζώα, έτσι δεν τίθεται θέμα. Έρχεστε όμως αντιμέτωπος, αγαπημένε μου, Snake Hunter, έτσι θα σας αποκαλώ, με ένα περιστατικό. Έχουμε λοιπόν απέναντι φίδι με γάτα. Μάλιστα. Και εκεί τι γίνεται? Είναι η σύζυγος ήτανε που σας ενημέρωσε για το σκηνικό? Ναι, ναι, ακριβώς. Ήτανε κάτω στο γκαράζι μας. Έφτιανε απόψυξη τον καταψύκτη. Και εγώ ήμουν στον υπολογιστή. Και εκείνη την ώρα φώναξε αυτή ότι κάτι συνέβη, άκουσε ένα περίεργο ήχο και δεν ήταν ούτε αρουραίος ούτε τίποτα. Ακριβώς στο σπίτι μας δίπλα. Γιατί έχει πρασινάδα εδώ η γειτόνισσα. Mm-hmm. Ήταν ένα τεράστιο φίδι τελικά, αλλά μου είπε, θα φορέσεις κάτι, λέει, για να μην μπορεί να σε τσιμπήσει. Και εγώ τον παλτά που πήρα, τον πήρα σαν αμυντικό, κάτι να έχω να αμυνθώ. Δεν έχω ούτε σπαθί, ούτε πιστόλι, ούτε τίποτα. Γιατί τώρα γίνει τόσο γρήγορα. Αλλιώς άλλος θα έπαιρνε ένα φτιάρι. Όποιος με είπε, που ξέρει από αυτά τα πράγματα, γιατί δεν είμαι ειδικός φιδάκιας. Μερικοί με παρεξηγούνε. Καμία σχέση. Απλώς έτυχε να γίνει όλο το περιστατικό έτσι. Και εγώ διηγούμαι όπως έγινε η ιστορία. Δεν έβγαλα ούτε φαντασίες, ούτε μίλησα με κανέναν εξωγήινο, ούτε είμαι κατά των ζώων. Είμαι σκυλάς εδώ και χρόνια. Σε μένα ζουν τα σκυλιά μου εντός του σπιτιού. Έχουν τα βιβλιάρια τους, έχουν τα τσιπάκια τους, έχουν τα πάντα. Εάν θεωρούν μερικοί ότι έκανα κάτι κακό που βρισκόμουν σε άμυνα, κάνουν μεγάλο λάθος. Ας δουν τον νόμο του συντάγματος, το τελευταίο άρθρο που λέει πρέπει να προστατεύει η πολιτεία τους πολίτες. Ας το δουν αυτοί. Τέλος πάντων, σε λίγα λόγια, έχω κάθε δικαίωμα σε αυτοάμυνα. Φυσικά. Και να προστατεύσω τα μικρά παιδάκια και τους πολίτες. Ό,τι μπορώ θα προσφέρω. Και εφόσον λοιπόν δεν είχαμε ούτε σπαθί, έτσι, κάποιο άλλο αμυντικό όπλο, ένα κοντάρι. Ό,τι υπάρχει, παιδιά, και βρεθείτε σε κίνδυνο, κάτι που να μπορεί να το κρατήσει σε απόσταση. Εγώ με τη σκούπα τελικά το ζάλισα. Απλώς αυτό συνέχιζε, αλλά πιο χαμηλά μετά, και αναγκάστηκα με τον μπαλτά να το, όχι να το χτυπήσω. Πώς κόβεις ένα κρέας με το μαχαίρι, κάπως σε τέτοια έγινε. Εγώ δεν έχω ούτε άποψη να σκοτώσω, ούτε πήγα με κακιά πρόθεση, αλλά όταν είδα να εκτινάζεται όλη την ώρα πάνω μου, εγώ πήγαινα προς τα πίσω. Έπρεπε να αμυνθώ. Δεν έκανα τίποτα. Εκτιναζότανε το φίδι έτσι. Το φίδι πάνω με ερχόταν. Και μιλάμε για πολύ γρήγορες κινήσεις. Αυτό τελικά, το γρήγορο που κάνει το ξουξουξουξου έτσι έκανε. Πώς έκανε το φίδι όταν ερχόταν? Όχι, δεν θα σας το κάνω αναπαράσταση. Αυτό υπάρχουν τα βίντεο, ας το δούνε. Μάλιστα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι εκείνη την ώρα δεν ήξερα πού να απευθυνθώ. Μιλάμε, όλα έγιναν έτσι απότομα. Δεν υπήρχε κάπου, ελάτε όμως στην Αμερική που έχουμε ειδικές εταιρείες ή στην Αυστραλία που τους παίρνει τηλέφωνο και έχουν τι τα πιάνουν. Μπράβο. Εγώ από τέτοια πράγματα δεν έχω δει, μέσα στον πετό μεγάλο. Κύριε Ευτύχη, τώρα που αναφέρατε, πραγματικά στην Αμερική υπάρχουν ειδικές εταιρείες που βρίσκονται έτσι δίπλα στον πολίτη και σε περίπτωση αυτή. Και στον Αμαζόνιο που έχουν πάρα πολλά φίδια. Εσείς μετά από αυτό, μετά από την τόση μεγάλη δημοσιότητα που πήρε, το γεγονός ότι είστε ένας άνθρωπος που δεν φοβάται
έτσι να έρθει αντιμέτωπος. Δεχτήκατε κάποιο τηλέφωνο ή σκεφτήκατε ποτέ ότι θα μπω σε μια τέτοια οργάνωση, θα κάνω μια οργάνωση σαν αυτή του Αμαζόνιου που καθαρίζει τα φίδια εδώ στη χώρα μας για να σώσουμε και τους υπόλοιπους, να μαζευτούν κάποιοι σαν και εσάς που ξέρουν και που δεν φοβούνται? Θα σας πω, εγώ ίδιος μου δεν μπορώ να κάνω μια τέτοια οργάνωση. Υπάρχουν άλλοι που είναι διαβασμένοι, που είναι πάνω σε αυτό το θέμα. Κάποιοι τέτοιοι ας δουν ένα παράδειγμα με αυτά που έχω πει εγώ, με αυτά που έχουν ζήσει τώρα και οι άνθρωποι στην Κοζάνη και πόσοι άλλοι άνθρωποι. Γι' αυτό έκανα αυτό το χιουμοριστικό βίντεο με τον φίλο μου και να τον ευχαριστήσω και όλο τον συνάδελφό μου το Σάββατο Κυβιστή, που αυτού ήταν η ιδέα για να περάσουμε ένα μήνυμα. Να καταλάβει ο κόσμος ότι το φίδι δεν είναι σκυλάκι, ούτε γατάκι, ούτε κανένα δελφίνι, ούτε καμιά φάλαινα. Εάν είναι κάποιοι άνθρωποι που θεωρούν ότι έχω κάνει κακό, δεν μπορώ να τους καταλάβω. Αν είναι Εβραίοι θα τους συγχωρέσω. Ο Χριστός έκανε το Σάββατο για τον άνθρωπο. Ο Θεός, συγγνώμη. Mm-hmm. Ο Θεός και όχι αντίθετα τον άνθρωπο για το Σάββατο. Απλώς το βίντεο που έχουμε κάνει είναι ένα μήνυμα για να πάρει η πολιτεία σοβαρά το μήνυμα ότι οι άνθρωποι στην Κοζάνη κινδυνεύανε. Και οι πυροσβεστικοί, τι κατηγοράω, προς Θεού, προσπάθησαν οι άνθρωποι, αλλά δεν μπορούσαν να το βγάλουν και έβαλαν κάτι, λέει, γράφει, ότι κλείσαν την τρύπα. Τι βουλιάζαμε. Εκείνο το ζώο θα βρει από κάποιον αγωγό έξοδο και να μην εμφανιστεί πουθενά, και αν είναι δηλητηριώδες, έτσι, θα πεθάνει κάποιος άνθρωπος. Γιατί το φίδι που σκότωσα τελικά δεν ήταν δεντρογαλιά. Μέστηναν κάποιοι που γνωρίζουν κάποια μηνύματα και μου λένε ότι λέει σαπίτης. Από δάγκωμα σαπίτη πέθανε το 2013 κάποιος στην Εύβοια. Μου το λέει, δεν θυμάμαι τώρα πώς το χωρίο, μετά φαρκίζει. Άρα πραγματικά σώσατε και τον κόσμο, γιατί εντάξει η αλήθεια είναι πως το φίδι και δηλητηριώτες να μην είναι, μπορεί να κάνει έτσι ζημιά στον άνθρωπο όταν θα έρθει σε επαφή μαζί του. Γι' αυτό και δεν είναι, δεν μπορείς να το έχεις σαν κατοικίδιο, δεν είναι τέλος πάντων ένα ζώο με το οποίο συνυπάρχει ο άνθρωπος αρμονικά, τουλάχιστον στη σύγχρονη κοινωνία. Θα ήθελα όμως, ευτύχη μου, μου επιτρέπεις, ελπίζω τον Βεβαίως, ελπίζω, βεβαίως. Να μου δώσεις κάποιες έτσι εικόνες, είτε με το δικό σου ιδιαίτερο χιουμοριστικό τρόπο που αρέσει στον κόσμο, γιατί να σου πω κάτι, βαρέθηκαν και αυτά τις συμβουλές με το δάχτυλο. Έχεις έναν τρόπο ιδιαίτερο που περνάς μηνύματα. Τι μπορεί λοιπόν να κάνει κάποιος? Εγώ άκουσα και για τη Σίου Ζήτσου εκείνες τις κλωτσιές, τις οποίες προσπαθήσα να τις κάνω, αλλά ήταν δύσκολο. Τι πρέπει να ξέρω για να μπορώ να αντιμετωπίσω ένα τέτοιο γεγονός, τώρα που θα πάμε και στη φύση εδώ να ψήσουμε, να περάσουμε ωραία? Θα σας πω κάτι. Να έχετε μια σκούπα, ένα σκουπόξυλο, κάτι έτσι να είναι μακρύ. Παράδειγμα, κάποιος κύριος που ζούσε σε χωριό, ναι, μου είχε φτιάξει κάποτε ένα ξύλο που υπάρχει στα χωριά και το ψήνω στη φωτιά. Πώς το ονόμαστε τώρα, το μυαλό μου δεν γυρίζει. Το χρησιμοποιούν, λέει, οι βοσκοί. Και το είχα. Την γλίτσα. Σαν γλίτσα, λέει, το ξύλο, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Ναι. Και χάθηκε, το είχα 2 μέτρα. Εκείνο το ξύλο, αν το είχα, θα τρώγε ξύλο το φίδι και ίσως μόνο το ζάλιζα και ας ερχόνταν οι ειδικοί να το πάρουν. Αλλά όπως σας είπα, ούτε τέτοιο ξύλο είχα εκείνη την ώρα, έγιναν τόσο γρήγορα όλα. Ήρθα στην Ελλάδα, δεν μου είναι γνωστό να υπάρχουν ειδικοί ή κάποια εταιρεία όπως στις Ηνωμένες Πολιτείες που έχω ζήσει στην Καλιφόρνια και ένα ταξίδι που είχα κάνει και στην Αυστραλία κάτω στο Σίδνεϊ, που υπάρχουν τέτοιες εταιρείες ή μάλλον τέτοιοι άνθρωποι, τους real snake hunters, πώς τους ονομάζουν, καταλάβατε. Έτσι. Τους παίρνουν εκεί τηλέφωνο και έρχεται ο άνθρωπος με το τζιπ, με τα εργαλεία του και κυνηγάει. Μαύρη μάμπα θα είναι στην Αφρική. Στην Αυστραλία θα είναι κανένα άλλο ερπετό. Στις Ηνωμένες κάνουν σκροταλίες, γιατί εκεί έχουν πολλά θύματα από δάγκωμα κροταλία. Εσείς θα θέλατε να συμμετάσχετε σε μια τέτοια εταιρεία, δηλαδή να σας πάρουν από το εξωτερικό τηλέφωνο και να πάτε και να γίνετε πραγματικό snake hunter, δηλαδή με τα χαρτιά σας όλα? Όχι, δεν έχω ενδιαφέρον. Προτιμάω τα σκυλιά, είμαι φανατικός οπαδός της φυλής των Rottweiler, όπως το αναφέρνω και κάπου, τα Doberman, τα γερμανικά ποιμενικά, τα βέλγικα, μαλινοείς, αλλά για φίδι, όχι παιδιά, έτσι και απλώς το φίδι να είναι η αιτία. Τίποτε άλλο δεν έχω να πω. Σας έχουν πάρει και από άλλες περιοχές. Δηλαδή, εμείς στην Κοζάνη, μόλις έγινε αυτό, σας ενημερώσανε από ό,τι ξέρω όλοι και σας είπανε φίδι. Ναι, με ενημερώσαν γιατί πίστευαν οι άνθρωποι ότι είμαι. Άλλοι πίστευαν ότι είμαι ειδικός ή άλλοι πίστευαν ότι μπορώ κάτι να μετακινήσω.
να μετακινήσω ένα μεγάλο αριθμό ανθρώπων που με παρακολουθάνε για να αλλάξουν κάπου κάποια μυαλά που έχουν κάποιες ευθύνες. Η έτσι, εξωτερική σας εμφάνιση πραγματικά παραπέμπει σε μάχημο και με τις... και η μπαντάνα που φοράτε, αλλά και οι πολεμικές ορολογίες που χρησιμοποιήσατε σε περίπτωση που έρθουμε αντιμέτωποι με κάποιο εχθρικό, ας πούμε, ζώο, μπορεί να μην είναι φίδι, μπορεί να είναι κάτι άλλο. Κάποιες κινήσεις που πρέπει να κάνουμε. Αν δεν έχω εγώ μπαλντά μαζί μου, ούτε έχω τη βίτσα ή τη γλίτσα, πώς... Κοιτάξτε, δεν γνωρίζω πολύ. Τρέχω. Θέματα δεν θα πω. Είχα πάει από πιτσιρικά σε πυγμακία, σε καράτε και κινέζικες τέχνες, όχι αυτό. Είναι και αυτό ένα μήνυμα. Χιουμοριστικό βασικά, πάνω απ' όλα χιούμορ. Για να καταλάβουν μερικοί, η πολεμική τέχνη συμβολίζει κάτι άλλο. Ότι να πάνε κάποιες υπηρεσίες, κάποιοι, ότι πρόκειται όντως για κίνδυνο. Γι' αυτό το βίντεο εκεί, κάποιες πολεμικές τέχνες. Δεν ξέρω τίποτα από αυτά. Απλώς, όταν θα βρεθείς αντιμέτωπος με τέτοιο ζώο, ή θα είσαι ακίνητος, ή θα πρέπει να κάνεις τόσο γρήγορες κινήσεις που να μην σε προλάβει όταν θα σου κάνει επίθεση. Το καλύτερο πράγμα είναι, όπως λένε οι τσομπάνιδες, να έχεις μια γλίτσα. Και ρίχτου όταν θα δεχτείς επίθεση. Δεν έχει άλλη επιλογή. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Όταν κάνει επίθεση, χτυπάει χαμηλά στα πόδια, γι' αυτό φορέσατε και τις μπότες. Όχι, απλώς η γυναίκα μου λέει, δεν ξέρουμε, πάντως είναι φίδι, λέει. Βάλε μπότες για να μην σε πετύχει. Με το δικό στο μυαλό πήγε ότι αν βάλω μπότες, ότι δεν θα μπορέσει να περάσει τα δόντια του για να μου ρίξει το δηλητήριο. Αλλά όχι, το φίδι αυτό δεν χτυπούσε χαμηλά. Μέχρι τα γόνατα και μέχρι την κοιλιά έφτανε, σας λέω την αλήθεια. Τόσο ψηλά. Ένα μέτρο όπισθεν, παιδιά, και το χέρι μου δεν σταματούσε το αριστερό να χτυπάει με τη βέργα. Όπου διαλύθηκε με τα υβέργα, αλλά τη δουλειά την έκανε. Δηλαδή η σκούπα. Ναι, μάλιστα. Όταν έγινε αυτό το γεγονός και μιλήσατε στα κανάλια και μέσα πραγματικά σε πολύ λίγες ώρες όλη η Ελλάδα γνώριζε, μπορεί όχι τον Ευτύχη Σαρόγλου, αλλά το Snake Hunter. Γνώριζε το συμβάν και φυσικά αφήσατε τις καλύτερες ατάκες, έτσι, όλων των εποχών. Τι το ξού του φιδιού, τι το surround... Κάτσε καλά. Sound, ναι, κάτσε καλά, όλα αυτά. Το περιμένατε, πώς νιώσατε? Όχι, δεν το περίμενα, γιατί δεν έκανα τίποτα σκόπιμο. Απλώς όλα τα βίντεο που έπαιρνε ο κόσμος, νόμιζε ότι το κάνω εισκυμένα. Αγαπούσα από μικρό στην κάμερα, ήθελα να παρουσιάσω κάτι. Αλλά ό,τι παρουσίαζα το είχα ζήσει. Παράδειγμα, τα άλλα τα φίδια, το ένα το φίδι εκεί στο Ηρώον, ήταν νεκρό. Και επειδή ο φίλος μου ήθελε να περάσει ένα μήνυμα στο δήμαρχο, μου λέει: πάρε την κάμερα, έλα, κάνε μια συνέντευξη δικιά σου. Και μετά παίρνουμε και το κανάλι. Ο σκύλος του σκότωσε το φίδι γιατί θεώρησε ότι πήγε στο αφεντικό κοντά. Γάβγισμα, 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 το αρπάζει το φίδι, του ταρακούνησε όπως δαγκώνουν οι σκύλοι και εκτελούν όποιο ζώο. Μπει μέσα στα γόνια τους, με αυτή την κίνηση το σκότσε. Όταν πήγα, το φίδι ήταν ήδη μια ώρα νεκρό. Γιατί κάποιοι έτσι έξυπνοι φιλόζωοι, λυπάμαι έτσι που μιλάω, δεν θέλω να προσβάλλω κανέναν, απλώς σκότωσα πολλά φίδια. Ποια φίδια, ρε παιδιά, ένα φίδι σκότωσα. Το άλλο το φίδι που μιλάω πάλι στα αγγλικά, είναι εδώ στο στρατόπεδο, ανήμερα του Πάσχα, 2 ώρες πρωτού χτυπήσουν οι καμπάνες, φτιάναμε με το σκύλο μας βόλτα, λέω, να κάνει το ζώο τις σωματικές του ανάγκες. Για να μπορεί να αντέξει μέχρι την άλλη μέρα. Και βγήκαμε έξω και όπως το στρατόπεδο μας έχει και πρασινάδα, έχει αλλά και εκεί τσιμέντο που περπατούσαν παλιά τα τζιπ όταν ήταν ενεργό στρατόπεδο. Και εμείς φτιάχναμε βόλτα μέσα στο σκοτάδι πάνω στο τσιμέντο εκεί που περπατούσαν τα τζιπ. Επάνω στη στροφή, σε ένα μέρος, δεν φωτίζονταν. Ήταν κουλουριασμένο. Και όπως περνάει το παιδί μου 30 εκατοστάδια μετά το αντιλήφθηκα και λέω: Νούλα, πρόσεχε, φίδι. Και το παιδί από το φόβο έρχεται με ένα γρήγορο πήδημα προς τα πάνω μου και το φίδι κάνει εκείνη την ώρα εκτείναξη επάνω της, γιατί θεώρησε ότι ίσως είναι κάτι που τρώγεται, κάποιο θύραμα. Και εκείνη την ώρα πετάγεται ο σκύλος μας και το πιάνει από την ουρά, το κουνάει όπως σας είπα πώς κάνουν οι σκύλοι και μετά το φωνάζω άστο, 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 το αφήνει ο σκύλος και φεύγουμε. Το παιδί είχε δαγκωθεί, πιάστηκε πάνω, ακόμη τραύμα ψυχολογικό. Δεν βγαίνει ξανά ούτε για πλάκα στο πράσινο. Είναι, η κοπέλα μου είναι 10 ετών και τέλος πάντων εκείνη την ώρα για να σας πω. Πάω το παιδί στο σπίτι, αφήνω το σκύλο, παίρνω την κάμερα με μεγάλο προβολέα φακό και λέω: θα βγάλω ένα βίντεο, αλλά όχι για να φωνάξω τα κανάλια, έτσι για να δει ο κόσμος τι συμβαίνει
Και ίσως το δίκαιο φίλος μας ο κύριος Δήμαρχος για να πάρει τις ευθύνες του. Γιατί αυτά είναι επειδή μεγάλωσαν τα χόρτα. Εγώ ποτέ δεν είπα, οι κολόνες τάξαν, ζώφοι τάξαν. Εγώ τέτοια πράγματα λέω γιατί δεν ξέρω. Τα ακούω μόνο από τον κόσμο. Τέλος πάντων, όταν γύρισα, δεν υπήρχε κανένα φίδι. Και λέω, κάτσε ρε ο Σατανάς, να προτού διόρθωσουν οι καμπάνες. Ω, Σατανάς, φίδι, σε μορφή φιδιού να εμφανίστηκε. Εξαφανίστηκε δηλαδή το φίδι. Εξαφανίστηκε. Μαγικό. Και την άλλη μέρα παίρνω ξανά το σκύλο και λέω: δεν μπορώ να το πιστέψω, ρε παιδί μου, για να δω. Και βρίσκει ο σκύλο στα ίχνη, μου φανερό που είναι κρυμμένο, και με ένα χέρι κρατούσε το δεξί του σκύλου το λουρί, και με αριστερά με ένα ξυλάκι θέλω να δω. Ο σκύλο πάλι έπιανε επίθεση στο φίδι, και λέω: κάτσε, δεν γίνεται δουλειά. Αναγκάζομαι, πάω το σκύλο στο σπίτι. Παίρνω το ποδήλατο, μια σακούλα και μια μασκιά από το μαγκάλι. Βρίσκω το φίδι, το πιάνω, το βάζω στην σακούλα και έχουμε δώσει την παιδική τη χαρά τη δική μας. Και από πίσω, όταν έπιανα εγώ το βίντεο, υπήρχαν μητέρες, πατέρες, παιδιά, τρόμαξαν όταν το έβγαλα. Εγώ απλώς έπιανα ένα βίντεο για τους φίλους μου στην Αμερική, γιατί έχουν δει πολλά βίντεο διαφορετικά που έχω κάνει τα σκυλιά μου. Και έτσι το βίντεο το έκανα στα αγγλικά. Δεν όμως ειδοποίησα ποτέ τον Δήμαρχο. Αλλά όταν έφτασε το φίδι εδώ δίπλα, ακριβώς στο σπίτι μου. Δεν μπορούσα ούτε εκείνη την ώρα, λέω τώρα δήμαρχο δεν είναι. Γιατί εγώ ειδοποίησα του δήμαρχου το δεξί χέρι, πήγε ο δήμαρχος, έδωσε το τηλέφωνο του και αυτός ο κύριος λεγόταν, όχι λεγόταν, λέγεται κύριος Δούκας, τον παίρνω τηλέφωνο, ναι, θα δω, πέρασαν 1,5 με 2 μήνες. Δεν είπε. Και όταν εμφανίστηκε το φίδι, λέω τώρα δεν υπάρχει άλλο δήμαρχος. Ό,τι έγινε, έγινε. Υπάρχουν και μάρτυρες. Έτσι, τώρα πια στα κανάλια για να ενεργοποιηθεί ο Δήμος. Είδαν και άλλοι στη γειτονιά φίδια ή υπάρχει κάτι που σαν, πώς να το πω, σαν εξ ουρανού έτσι μήνυμα και τα έφερνε τα φίδια κοντά σας για να ενεργοποιηθείτε και να γίνει κάτι εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή είδατε εσείς αρκετά φίδια. Μήπως αυτό έχω που δει, είπατε... δηλαδή σύνολο σας λέω την αλήθεια, έχω δει τρία φίδια στη ζωή μου. Το πρώτο σας είπα ήταν το σκοτωμένο στο Ιρών που το δάγκωσε του φίλου μου ο σκύλος στον Ντόμπερμαν. Το δεύτερο ήταν στο κοριτσάκι μου, εκεί πάθαμε μεγάλη πλάκα ανήμερα του Πάσχα. Και όταν ήρθα εδώ και ήμαν όντως αντιμέτωπος, γιατί στο δεύτερο βίντεο που επιτίθεται στην κόρη μου, ορμάει ο σκύλος και κάνει όλη τη δουλειά. Δεν πρόλαβα καν να έχω επαφή με το ζώο. Μετά, σας λέω, έφυγε το φίδι από εκεί, άραγε, ζούσε. Και μετά, εδώ στο σπίτι μου έγινε ό,τι έγινε, που ήρθα πρώτη φορά αντιμέτωπος με. Ας το πούμε, ένα τέρας και ένας άνθρωπος, η Λερναία Ύδρα με τον Ηρακλή, αφού σας λέω και εγώ. Φοβήθηκα, αφού βρισκόμουν σε άμυνα πλέον, δεν ήμουν εγώ σε επίθεση. Βέβαια. Καταλάβατε. Βέβαια. Και μετά ειδοποίησα τα κανάλια. Λέω τώρα δεν υπάρχει άλλο δήμαρχος, κανάλια. Αλλά δεν ήξερα ότι θα πάρει τέτοιες καταστάσεις και ότι θα γίνω τέλος πάντων διάσημος. Δεν έκανα τίποτα εσκυμμένα. Έτσι. Τώρα, πολλοί σας συγκρίνουν με τον Παντελή Παντελίδη. Ο Παντελής Παντελίδης λοιπόν έγινε διάσημος από την καψούρωτα, από τον έρωτά του για μια γυναίκα. Εσείς από έτσι το θάρρος σας απέναντι σε ένα φίδι. Πώς θα τα πάμε τώρα, τι θα κάνουμε κύριε Ευτύχημα, έχετε προτάσεις από κανάλια να κάνετε έτσι εκπομπές σχετικά με τα ζώα, θα θέλατε. Έχω βρεθεί, αλήθεια σας λέω, την πρώτη μου παράσταση την έχω κάνει στην Κομωτινή. Στο Avant-Garde, ένα πανέμορφο, εξωτικό θα το πω, μοντέρνου τύπου bar, pub τέλος πάντων. Πέρασα πάρα πολύ ωραία εκεί, μου φέρθηκαν πάρα πολύ ωραίοι άνθρωποι. Προτάσεις έχω πολλές, αλλά κοιτάζω τι θα γίνει. Περιμένω βασικά τον φίλο μας τον Ευτύχη, την κουζίνα της μαμάς, τον κύριο Μπλέτσα, με έκανε τηλέφωνο. Είχαμε ραντεβού τη Δευτέρα, αλλά δεν έκανε καλό καιρό. Και τώρα χθες τηλεφωνηθήκαμε πάλι με τον κύριο Ευτύχη. Ήταν λέει στην Κύπρο. Και τώρα περιμένω την Τετάρτη, έχουμε ραντεβού. Θα με πάρει λέει τηλέφωνο για να βρεθούμε. Να μαγειρέψετε. Δεν ξέρω. Και με τον Ευτύχη ξέρω και από κουζίνα, να σας πω, γιατί οι γονείς μου στη Γερμανία είχαν εστιατόρια. Ξέρω και από κουζίνα. Πιστέψτε μου ότι κάνω την καλύτερη μακαρονάδα, να είστε σίγουροι. Μακαρονάδα. Μην τον βάλει να μαγειρέψουν κανένα φίδι. Μην σας βάλει έτσι να μαγειρέψει. Από το φίδι μπορεί να πιούμε το αίμα του φιδιού, τώρα πλάκα κάνω, να γίνουμε πιο δυνατοί. Δεν κάθε και εκείνες. Δηλαδή, άμα φας, ας πούμε, το μυαλό του πίθηκα, με συγχωρείτε, τότε λέει θα έχει φοβερές αισθήσεις. Και μπορεί να φας, ας πούμε, χίλιες γυναίκες, κάτι χαζομάρες, κινέζικες. Άμα φας το μυαλό του... θα έχει δύναμη του καρχαρία, δηλαδή αν φάμε αετό θα πετάμε, τι άλλο να πω. Αυτά είναι χαζομάρες.
Μάλιστα, μάλιστα. Αλλά θα κάνουμε και λίγο καλαμπούρι τον κόσμο, λίγο να τον πάρουμε από τις στεναχώριες και να ταξιδέψουμε λίγο ένα όμορφο ταξίδι μαζί. Γιατί από εδώ και πέρα θα βγάζουμε καινούργια βίντεο, θα έχουν κάποιο μήνυμα, θα ασχοληθούμε με μουσική. Ήδη έχει βγει το πρώτο rap που θα τραγουδήσω εγώ με τον συνάδελφό μου τον Σάββατο Κυβιστή. Και rap. Έχουμε κάνει παράσταση από τραγούδι και θα σας πω, σε έναν ραδιοφωνικό σταθμό των Σερών, το μεγαλύτερο ραδιοφωνικό σταθμό που μπαίνει και στο ίντερνετ, τώρα το όνομα μου, κοίτα, κόλλησε το όνομα του σταθμού. Το Noise, ναι. Το Noise, ευχαριστώ πάρα πολύ. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία στο Noise, θα ξαναπάμε ίσως την Τετάρτη, αν ο Θεός το θέλει και είναι γραπτό. Και από εκεί και πέρα βλέπουμε. Πάντως ευχαριστώ όλους εσάς και τα κανάλια και τον λαό τον ελληνικό που με στηρίζει και με συμπαθεί. Αλλά υπάρχουν και πολλοί που δεν με συμπαθούν και με λένε τα χειρότερα λόγια. Λες και εγώ τους δίδειξα δανεικά, λες και τους σκότωσα το αγαπημένο του ζώο και θέλω να σας δώσω και αυτούς ένα μήνυμα. Τι αγαπάνε τα φίδια. Εγώ είμαι φιλόζωος, το δηλώνω. Αλλά όχι φιδόφιλος. Δεν είμαι φιδόφιλος, γιατί το φίδι συμβολίζει θάνατο, συμβολίζει χίλια δυο. Εάν αγαπάτε τα φίδια, βάλτε τα ένα τσιπάκι, βιβλιάριο υγείας, για να μην δαγκώσει κανένα, να δούμε αν είναι για λύσα εμβολιασμένα τα φιδάκια σας. Να τα βάλετε ένα λουράκι, να τα πηγαίνετε βόλτα εσείς, εμείς στα κατοικίδια. Τα οικόσιδα, εσείς πάντε αυτά τα άγρια ζώα. Λεοντάρι θα είναι, κορίλα. Πάντε τα όπου θέλετε να είναι τσιπαρισμένα, εμβολιασμένα και να έχουν ευθύνη αυτοί που τα αφήνουν. Γιατί το δικό μου το σκυλί, άμα δαγκώσει κάποιον, έτσι, εγώ θα πάω στη φυλακή. Δεν θα πάει κανένα. Ευτύχη ολοκληρωμένη. Να ευθύνεστε με τα φίδια σας. Αν δαγκώσουν κανένα, πάτε εσείς στη φυλακή. Έτσι. Ευτύχη μου ολοκληρώνοντας. Συγγνώμη. Έτσι, ολοκληρώνοντας, επειδή πρέπει να περάσουμε σε διαφημιστικό διάλειμμα, θα ήθελα να σε ρωτήσω, μιας και ασχολείσαι με την πολιτική. Θα κατέβαινες ποτέ με κάποιο κόμμα ο Βαρουφάκης, πώς σου φαίνεται και τι θα γίνει τελικά τώρα με τη Μέρκελ εκεί? Να σας απαντήσω. Θα σας πω, το Βαρουφάκη το συμπάθησα από την πρώτη μέρα που τον έχω δει πρωτού γίνει βουλευτής. Έπαθα πλάκα με την αγγλική του. Είδα το μαλλί που δεν έχει τρίχωμα, το συμπάθησα. Πραγματικά ο Βαρουφάκης τον έβγαλαν και αυτόν τραγούδι όπως βγάλαν και εμένα. Θα ήθελα πολύ να το γνωρίσω από κοντά. Και να σου πω κάτι, καλά κάνουν και λένε όχι σε αυτούς τους δανειστές, τους Αμερικάνους. Όποιος λέει όχι, θα ανεβεί ψηλά. Όποιος λέει ναι, θα έχουμε πάλι τα ίδια αποτελέσματα. Έτσι. Γι' αυτό να κάνει υπομονή ο ελληνικός λαός και να μην βγάλει γρήγορα συμπεράσματα. Ο κακή είναι, ο Τσίπρας έτσι, όχι τους ακούω και λέω, ρε παιδιά, δώστε τους και αυτούς μια ευκαιρία. Θα δούμε σε 4 χρόνια τι. Εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα θα ξαναέχει άνοδο. Αλλά αν πούμε το ναι και αρχίζουμε τα χαζά, γιατί σήμερα κάποιος πολιτικός έλεγε ένα σωρό βλακίες. Δεν θα αναφερθώ στο όνομά του, αλλά τον πέρασα για τελείως γελίο. Λέω, μας δουλεύει. Καλά, δεν τρέπεται. Με το Βαρουφάκι πιστεύω πως θα ήσασταν το αχτύπητο δίδυμο και να του δώσουμε μια ιδέα να σας πάρει εκεί να κάνετε κανένα ξου, ξου, φύγε από εδώ στη Μέρκελ. Το Γιάννη μαζί και να είστε σίγουροι, θα ήθελα πάρα πολύ, επιθυμία μου μεγάλη, να βρεθώ με τον πραγματικό πλανητάρχη, τον Βλαδίμιρο Βιτσπούτιν, είτε στη Μόσχα είτε στην Αθήνα. Γιατί και αυτό θα πάρει το μήνυμά μου και έχω έτσι μια τόσο αισιοδοξία ότι με τον Βλαδίμιρο θέλω οπωσδήποτε να δειπνήσω. Να συζητήσουμε στην αγγλική γλώσσα, γιατί ρώσικα δεν ξέρω, αλλά να συζητήσουμε, θέλουμε τη βοήθεια της Ρωσίας να σωθεί η Ελλάδα. Έτσι. Γιατί είναι οι μόνοι που θα μας βοηθήσουν. Και ας είναι μερικοί άλλοι συγγνώμη. Οι Αμερικάνοι είδαμε τόσο καλό που μας κάνανε. Πάντα την Τουρκία υποστηρίζουν. Και εγώ θέλω τη Ρωσία. Και σωτήρας της Ελλάδος και σύμμαχος του Βαρουφάκη. Νομίζω ευτύχη μου έχουμε να τα πούμε και θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σου. Να έχετε υγεία. Καλά να είναι όλο το κανάλι σας, όλη η Ελλάδα και όλος ο ελληνισμός εντός και εκτός. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Τιμή μεγάλη. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτός ήταν ο ένας και μοναδικός snake hunter της Ελλάδος, ο οποίος όπως καταλαβαίνετε δεν θα μείνουμε με τα χέρια σταυρωμένα και με τα πρώτα φίδια. Θα πάμε και με Βαρουφάκι να κάνουμε ξού στη Μέρκελ, έτσι, και θα δειπνήσουμε και με Πούτιν, νομίζω θα τον πείσει να μας δώσει όλα τα λεφτά. Λοιπόν, σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Σας είπα ότι σήμερα δεν θα τελειώσει η εκπομπή, το είπα από την αρχή, έτσι, και επιστρέφουμε εδώ. Hey.
Εδώ είμαστε 24-16-10-32-2-33 για λίγο ακόμη για τις κληρώσεις μας. 4 κοκτέιλ στο Aroma Cafe για σήμερα το βράδυ. Μία πορτοκαλόπιτα από το Egg Show. Μία υπέροχη φρυτοσαλάτα από το Χυμό. 5 ροφήματα από τα Μικέλ. 6 μήνες οδική βοήθεια από τον Γιώργο Παπαδόπουλο και την εταιρεία ασφαλειών του. Αλλά και μία ακόμη συμμετοχή για τη μεγάλη κλήρωση που θα πραγματοποιήσουν τα Ανανάκια στη Ροδιανή Κοζάνη στις 31 Ιουλίου στο πάρτι γενεθλίων που θα διοργανώσουν. Φτιάχνω και λίγο μαλλί και πάμε κατευθείαν στον Νίκο τον Κορκά για να μας συγκλονίσει, αγαπημένη μου φίλη. Θα συγκλονιστείς τώρα κι εσύ. Έχεις καιρό συγκλονιστείς με Κορκά? Έχω καιρό. Ενάμιση μήνα. Ναι. Μιας και μιλήσαμε για Ρωσία, σαν να ξέρα, έχω φέρει πώς ψαρεύουν στη Ρωσία. Θα συγκλονιστείς 100%. Εγγυημένα. Πώς ψαρεύουνε. Βάλε και το μικρόφωνο πιο μέσα, να σε ακούμε καλύτερα. Δεν φαίνεται, δεν ακούω. Και φαίνεται και ακούγεσαι, αλλά για το καλύτερο λέμε. Καλύτερα. Ναι, θα τα αλλάξω μετά στο βίντεο. Ψάρια στη Ρωσία. Στη Ρωσία, ναι. Έχουν πάγο. Όχι, έχουν και ένα ποτάμι και κάτι, παιδιά. Θα δείτε τώρα στο βίντεο. Ωραία. Αν είμαστε έτοιμοι. Α, σε βίντεο είναι. Ναι. Πώς ψαρεύουν, σου λέει, στη Ρωσία. Να το. Βλέπετε αυτό που έρχεται από πίσω? Ναι, τι είναι, ψάρι. Τι είναι, λέτε? Ο Snake Hunter με τη βάρκα του. Για να σκοτώσει. Είναι βάρκα, λέτε, τώρα να πέφτω στη γεμάτα. Τι είναι αυτό? Υποβρύχιο. Παιδιά, το βρήκα. Υποβρύχιο, λέει. Ήταν, όχι, τάγκς. Για να δούμε τι θα δούμε. Αυτοκίνητο είναι. Κι όμως, παιδιά, είναι αυτοκίνητο. Μπήκε το αυτοκίνητο μέσα στον ποταμό. Μπήκε μέσα στον ποταμό. Αμφίβιο τώρα. Και βγαίνει. Να το, παιδιά. Δεν γίνεται. Να το. Τώρα. Με ανοιχτές πόρτες. Όπου πήγαινε. Ω, νερό μέσα. Και μουσική. Και παίζει και το ράδιο ρώσικα. Και τι βγάζαν τα χέρια και πιάνε τα ψάρια που περνούσαν από δίπλα. Είναι μέσα εκεί, παγιδεύτηκαν. Τι παγιδεύτηκαν, τα ψάρια παγιδεύτηκαν μέσα στο αυτοκίνητο. Ναι, ήταν, λειτουργήσε σαν δίχτυ το αυτοκίνητο, κατάλαβες. Τώρα συγκλονίστηκα πραγματικά. Αχ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο, Νίκ, πού θα βρήκες αυτό το πράγμα. Μετά... Τι λες τώρα, ρε παιδί. Και τώρα το αυτοκίνητο μάζεψε τα ψάρια μέσα. Τα ψάρια και βγήκε. Πώς μαζεύει, ναι. Σαν... Σαν δίχτυ που κάνει στη γύρα. Πώς κάνει φαγάνε έτσι το, αχ, ναι, στο χώμα. Μα συγγνώμη, η μηχανή πώς λειτουργεί. Πρέπει να είναι πετρώδης λίμνη. Στις πετρώδες λίμνης πρέπει να γίνεται αυτό για από κάτω. Α, πατούσε δηλαδή. Κατάλαβες. Α, πατούσε και κάτι. Έτσι, και μηχανή... έπαιρνε μέσα νερό, ψάρια. Η μηχανή λειτουργεί. Μπορεί. Στο νερό. Δεν γίνεται, παιδιά. Μόνο στη Ρωσία. Στη Ρωσία. Κάτσε. Τι να σας πω. Για να δω πάλι μια το πώς βγαίνει λίγο, θέλω να ξαναδώ. Πάντως, μήπως έχει καμιά προπέλα. Στρίβει κανονικά. Προπέλα από κάτω. Από... πατάει εννοείς λίτσα κάτω. Ναι. Πρέπει να πατάει. Είναι ριχά δηλαδή. Ριχά. Τι να σας πω, παιδιά. Και επίσης, ναι, σου λέω να βγάλουν τα χέρια τους έτσι από το αυτοκίνητο, τσακ, παίρνουν ένα ψάρι. Να. Ένα γουλιανό, ό,τι έχει. Οτιδήποτε. Στο ποτάμι. Και πάνω απ' όλα το πιο συγκλονιστικό είναι το ράδιο λειτουργεί ακόμα. Παίζει ράδιο, δεν ξέρω. Απίστευτο. Λειτουργεί. Εντάξει. Αυτό είναι λοιπόν. Αν βαριέσαι να πας για καλάμι ή για ψαροντούφακο, μπαίνεις με το αμάξι μέσα και... Κάνεις μια υποβρύχια βόλτα και βγάζεις και τα ψάρια. Και θα βγάζεις και τα ψάρια σου. Ναι. Και κάπως έτσι από αυτά λοιπόν εμπνεύστηκαν και οι δημιουργοί του Jurassic Park. Και μετά από 22 ολόκληρα χρόνια, μετά την πολύ πρώτη τρομακτική επίσκεψη στο πάρκο ψυχαγωγίας που είχαμε τότε, ερχόμαστε να ζήσουμε με ένα ολόφρεσκο κάστ ηθοποιών, μοναδικές επικών διαστάσεων, σκηνές καταδίωξης, με τον τρισδιάστατο τρόμο που δεν μπορείς να πεις πως περνάει και απαρατήρητος από τη συγκεκριμένη ταινία, να παραμονεύει πραγματικά σε κάθε γωνιά. Καλωσορίζουμε το ολοκένουργιο Jurassic World στον κόσμο μας, ναι. Σινέο Ολύμπιον από Πέμπτη χθες 11 του μηνός μέχρι την Τετάρτη 17 του μηνός με τρεις προβολές. Μία στις 7.30, μία στις 10 σε απλή προβολή 2D και μία στις 8 σε 3D στην αίθουσα 2. Παγκόσμια πρεμιέρα. Να πούμε πως το καλοκαίρι του 2015 αποκτά απελπιστικά τεράστιες διαστάσεις, καθώς η τέταρτη συνέχεια αυτού του πιο διάσημου πάρκου δεινοσαύρων
όπως έχει αποδείξει η τεχνολογία. Το Jurassic Park, εμένα είναι η αγαπημένη μου ταινία. Έτσι. Σειρά, το πρώτο. Μέχρι και δεινόσαυρους ανασταίνει η τεχνολογία, έχουμε να πούμε. Έρχεται στις κινηματογραφικές αίθουσες, στην παραγωγή του Steven Spielberg, σκηνοθετεί των δύο τους προηγούμενες ταινίες, ο εμφανιζόμενος Colin Trevorrow, ο Trevorrow. Πού έπαιξε, να δούμε και πού αλλού έπαιξε. Στο σκηνοθετικό πηδάλιο έρχεται να σπείρει ακόμα περισσότερο φόβο στο κοινό. Colin Trevorrow, λοιπόν, στη σκηνοθεσία, σενάριο Rick Jaffa, ηθοποιοί Vincent D'Onofrio, Irfan Khan, Bryce Dallas Howard, Chris Patrick, Nick Robinson, Thais Meakins και ο Mansai. Είναι οι πρωταγωνιστές της συγκεκριμένης ταινίας. Και φυσικά, να πούμε, περιπέτεια φαντασίας. Ναι, είναι ότι τελικά, ενώ στα προηγούμενα τα φιλμ ήταν στην κατασκευή του πάρκου, δηλαδή δεν είχε γίνει. Τώρα πλέον έχει ολοκληρωθεί. Έχει γίνει το πάρκο, είναι Jurassic World. Έχουν βάλει σε κελιά τους δεινόσαυρους, έρχεται κόσμος, τουρισμός, χαμός. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Και κάνουν και έναν μεταλλαγμένο δεινόσαυρο με το DNA που δεν υπάρχει σαν είδος. Το φτιάξανε με DNA, ένωσαν DNA από άλλους δεινοσαύρους, φτιάξανε ένα ξεχωριστό είδος, το οποίο αυτό δραπετεύει τώρα και μέσα στον κόσμο και στους τουρίστες. Γίνεται χαμός. Και ο Vincent D'Onofrio έρχεται λοιπόν να σώσει τον κόσμο με τον δικό του τρόπο από τους δεινοσαύρους και τα υπόλοιπα έτσι, άγρια πλάσματα του Jurassic Park στο Jurassic World. Μία διπλή πρόσκληση για έναν τυχερό σε πάρα πολύ λίγο θα δοθεί. Και συνεχίζουμε για ακόμη μία φορά, έτσι βλέπουμε εδώ το τρέιλερ, καταπληκτικό, νερά, θάλασσες, εδώ το DNA του, που φτιάχνουν με το, για το καινούργιο δεινόσαυρο. Πολύ ωραίο σπίτι, να το βρούμε αυτό το σπίτι, Νίκο, του χρόνου. Θα το φέρουμε το χρόνο. Έτσι, να δούμε τι έγινε. Πάρα πολύ ωραίο, ανανεωμένο, πιο τρομακτικό από ποτέ. Η τεχνολογία νομίζω ότι έφτασε στα όρια της και σε αυτήν την ταινία. Και σε 3D προβολή στις 8 και δύο απλές προβολές στις 7.30 και στις 10 στο Σινέ Ολύμπιον μέχρι και την επόμενη Τετάρτη, αν και εγώ έτσι να κάνω μια πρόβλεψη ότι μάλλον θα συνεχιστεί. Σίγουρα. Θα συνεχιστεί. Παγκόσμια πρεμιέρα της ταινίας που πολλοί από εσάς περιμένατε. Νίκο. Ναι. Πάμε να συγκλονιστούμε. Βολτού! Τελευταία φορά. Ναι. Τελευταία φορά. Δεν μπορείς να φανταστείς τι έχω φέρει. Όχι. Έχω κάτσει και έχω υπολογίσει πόσο πολλούνται σημερινά μνημεία ανά τον κόσμο. Τι λες τώρα. Γιατί με βάση υλικά κατασκευής και εργατικά. Τα πουλάνε. Έρευνα, τα μνημεία δεν πουλούνται. Σε περίπτωση δεν πουλούνται. Πόσο φυσιολογούνται. Πώς θα συγκλονίσω, τι να κάνω τώρα άλλο. Η Αφροδίτη της Μήλου. Δεν το έχω, αλλά ναι, θα μπορούσαμε να τα υπολογίσουμε κι αυτά. Πόσο π.χ. θα έκανε ο πύργος του Άιφελ, μπράβο. Το άγαλμα είσαι και της Νέας Υόρκης. Το έχουμε το άγαλμα, το ναι. Λοιπόν, οι πυραμίδες. Ξεκινάμε από το ακριβότερο, δεν πειράζει. Λοιπόν, πυραμίδες της Γκίζας, μισό λεπτό εδώ πέρα έχω τα πρακτικά. Έχω και τον πύργο της Πίζας. Έχεις και τον πύργο λοιπόν, της Πίζας, της Γκίζας. Οι πυραμίδες τώρα, πόσο κάνουν. Πόσο κοστίζουν, θα σου πω. Έρχεται τώρα ως ο Ουδάραβας. About a short, είναι πάρα πολλά λεφτά. Πολλά, Πολλά λεφτά. Για πες πόσο. Είναι 878 εκατομμύρια 250.000 ευρώ. Είναι σχεδόν ένα δις. Δεν φτάνει το δις όμως. Ναι. Όχι, δεν φτάνει. Σε σχέση με την Πούτινα που ζητάει 7 δις. από τον πρώην. Πρώην. Άκου τη δικαιολογία βρήκε και αυτός για να την ξεφορτωθεί ότι έχει κλόνο και τις πούλησε παραμύθι. Παιδιά, δεν το έχω παρακολουθήσει αυτό το θέμα. Τι έχασα, με το Πούτιν σου λέει τώρα, τη είπε τη γυναίκα, ότι δεν είμαι εγώ ο άντρα σου. Εγώ είμαι ο κλόνο. Τον Πούτιν, τον άντρα, τον δολοφόνησαν. Τρέλα. Έτσι είπε. Και τώρα εγώ μπήκα εδώ για να μην γίνει αναταραχή και ξέρει. Για να μην πάρει η Πούτιν. Νεθκά, που λέμε. Έτσι. Άρα εσύ η Πούτιν μπορεί να τα πάρει. Ναι, άμα πάρει τη διατροφή αυτό, ναι. Μπορεί. Ωραία. Ούτε ένα δις οι πυραμίδες της Γκίζας. Λοιπόν, Κολοσσέο, για να δούμε. Κολοσσέο! και αυτό είναι ακριβό. Πάμε αντίστροφα τώρα, από το ακριβότερο στο φθηνότερο. Ναι. 380 εκατομμύρια. Είναι και το μισό. Ακριβώς. Ναι. Ναι, είναι γκρεμισμένο λίγο. Λείπουν ναι. Και κάποια. Δεν το παίρνει ολόκληρο. Δεν το παίρνει όλο, εντάξει. Σαν τα παντελόνια τα τζιν που λείπουν κομμάτια από πάνω, αυτή η καινούργια ημέρα. Στα γόνατα. Ναι. Για να συνεχίσουμε. Ρίο Ντε Τζανέιρο.
Ο Ιησούς Λυτρωτής. Ο Ιησούς Λυτρωτής είναι πιο normal τιμή. Πόσο. 1.456.777. Μόνο. Α, λίγα. Ναι, είναι πιο... Είναι και ψηλά όμως. Δεν είναι και τόσο με... Είναι μεγάλο μεν, ναι. Αλλά δεν είναι τόσο μεγάλο. Είναι τα υλικά ψευθυνά. Τα υλικά, ναι. Ναι. Και, το εργατικά, και τα εργατικά είναι πιο φθηνά. Εκεί στο Τζανέιρο μπορεί τα εργατικά ναι. να... Είναι Ρίο. Πιο φθηνά. Big Ben. Είναι το φθηνότερο το Big Ben. Γιατί το φθηνότερο θα ήταν το μαμάτσο το δικό μου. Το πόσο Big κάνει Ben, το Big Ben? 222.278 ευρώ. Και βγαίνει αύριο ο κύριος Ιωαννίδης, ο δήμαρχος, και λέει, αν λοιπόν ενδιαφέρεται κάποιος να πάρει το μαμάτσο, το ένα Big Ben σιγά μου, το αλλαγή. Πράγμα έχει, ένα κατοστάρικο θα το λες, δώσουμε κι εμείς. Λες. Ναι, σίγουρα. Δεν ξέρω. Το παίρνει το Big Ben, αν θες. Ανά, και θα ναι, είναι τώρα. Προσιτό, αν ναι. πολλούταν. Πιο φθηνό λοιπόν, είναι. Όχι, όχι, ο πύργος του Άιφελιν, ο... Το άγαλμα της ελευθερίας. Αυτό πιο φθηνό είναι το και αυτό φθηνό. Είναι αυτό κοίταξε είναι και δώρο. Ναι. Α, ναι, το κάνανε. Α, μπράβο, είναι και αυτό φθηνό. Άρα... είναι 1.283.520 ευρώ. Second hand όμως, από δεύτερο χέρι. Ναι, έχει βραχή κιόλα, είναι και σε ένα σημείο εκεί, δεν είναι όπως. Δεν μου λες με τη φλόγα πάνω. Όλο, όλο, ναι. Όχι το, το πυργίσκο αυτό. Ναι. Το ότι βάζει. Ναι, από τη βάση. Το να πάρει το, το άγαλμα τη ελευθερία, να το βάλει στο εξοχικό σου απ' έξω, έτσι. Ε. Και να βάλει πάνω φω, να βάλει ένα φωτάκι και να φωτίσεις. Και ζει εκεί, ναι. Ναι. Πύργος τη Πίζα. Είναι που... και στραβό αυτό. Είναι στραβό. Φθηνότερο. Όχι πάρα πολύ. 4.100.000 ευρώ. Πιο ακριβώ το άγαλμα. Ναι, πιο ακριβώ. Oh. Είναι και πιο παλιό. Ναι, σωστά. Έχει και την κλίση. Έχει και την κλίση, ναι. Όσο να είναι. Τώρα αυτόν το. Πύργο του Άιφελ. Είναι ολό σίδερο. Αυτό ναι, αλλά είναι πιο ακριβό αυτό. Α, είναι 31.184.900 ευρώ. Για τον πύργο του Άιφελ. Ναι. Τον μπαίνω σε μινιατούρα, μα είναι καλύτερα. Τι να τον κάνει τόσο. Τι να πω. Μόνο πάλι για τα φώτα και θα πληρώνει ναι, και είναι δέλη. Και ένα ωραίο σανσέρ στη μέση. Και ένα ωραίο σανσέρ στη μέση που σε πάει. Α, πάνω. Ναι, είναι και το σανσέρ. Τα εργατικά μόνο, ρε παιδιά, είναι 30 εκατομμύρια. Έλα το. Α, ναι. Πολλά, τα... ναι, πολλά, πολλά. Τα υλικά είναι 1.849.000. Ορίστε. Ήταν πιο φθηνό. Προκάτ. Όχι, δεν είναι προκάτ. Βεβαίως μπορείς να βάλεις... Αυτό. Πήγαιναμε λίγο στον πύργο πάλι. Α, δεν θες. Εντάξει. Μπορείς να βάλεις δίπλα από τον πύργο, να σηκώσεις δύο ουρανοξύστες, δύο πολυκατοικίες. Και... και να κάνεις μια σύνδεση και τον σανσέρ που ανεβοκατεβαίνει στον πύργο να εξυπηρετεί. Και τις δύο, και τις δύο. Φοβερή ιδέα. Ναι, ναι, και φοβερή, να έχεις εκεί φτιάξει το κτίριο, ρε παιδί μου. Καταπληκτικό σου λέω. Υποκλίνω. Μπράβο, μπράβο. Κάποια μοίρια να έχεις και όλα, όλα αγοράζονται και όλα πωλούνται. Μόνο οι αναμνήσεις που ξαναγυρίζουν δεν αγοράζονται και δεν πωλούνται. Αχ, λοιπόν, πέρασε ένα χρόνο. Κυριάκο Σιδηρόπουλε. Παρακαλώ, φέρε μου το ονόματο να κάνω τη σκληρώση. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μέσα σε αυτό το χρόνο, αγαπημένοι μου φίλοι που πέρασε, εγώ η αλήθεια είναι να σας πω πως κάπου εκεί κοντά στο Φλεβάρι, λέω δεν θα τον βγάλω το χρόνο. Τηλεοπτικά, με τόση κούραση και με τέτοια νεύρα και τόσα τέτοια. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται τώρα. Έχουμε χρόνο για εμάς το καλοκαιράκι να ξεκουραστούμε, να φτιάξουμε τους εαυτούς μας, να βάλουμε τους στόχους του καλοκαιριού, τι θέλουμε, τι δεν θέλουμε, χαμός γίνεται. Να περιορίσουμε έτσι τα πράγματα που δεν μας ευχαριστούν, να δώσουμε ακόμη περισσότερα στον εαυτό μας από αυτά που μας ευχαριστούν. Είναι μια περίοδος που λίγο πολύ η δουλειά και αυτά μπαίνουν λίγο σε δεύτερη μοίρα νομίζω για όλους μας. Αυτό λοιπόν θα κάνουμε και εμείς, χωρίς να σημαίνει ότι θα ξεχάσουμε όλο αυτόν τον όμορφο χρόνο. Γνωρίσαμε πολλούς φίλους τηλεθεατές, μιλήσαμε πάρα πολλούς ανθρώπους, φιλοξενήσαμε πραγματικά και ανθρώπους του τόπου μας, αλλά και από άλλες περιοχές, γνωρίσαμε καινούριους ερμηνευτές, συνομιλήσαμε με ανθρώπους της showbiz, αλλά και με απλούς πολίτες, μαγειρέψαμε, μάθαμε για θέματα για τη διατροφή, γυμναστήκαμε. Και τι δεν κάναμε πραγματικά εδώ πέρα στο like και φυσικά για να τα κάνουμε όλα αυτά δεν ήταν μονάχα η δική μου παρουσία αλλά κυρίως η παρουσία των υπόλοιπων ανθρώπων και μιας και έχω τώρα εδώ πέρα κοντά μου στο στούντιο τον Νίκο τον Κορκά ο οποίος ήταν έτσι και ένα πρόσωπο που ήρθε και ανανέωσε πάρα πολύ
στην εκπομπή μας. Αγαπήθηκε πολύ από όλους εσάς. Έγινε ο δικός μας πρεμιέ, το κουκλάκι το ζωγραφιστό που όλοι ξέραμε λοιπόν αυτή τη χρονιά. Δεν είναι άλλος παρά ο Νίκος από τον Νίκο τον Κορκά και τον ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Έτσι, να το λοιπόν, σε βραδινές εξόδους για την συνεισφορά του. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μου έδωσες, γιατί δεν τυχαίνει σε κάθε άνθρωπο αυτό. Το άξιζες, νομίζω. Ευχαριστώ ήταν μια πάρα επιλογή ολονών. Και άνοιξε και πόρτες. Έχω πρόταση για γιατί ταινία. Όχι, για το κανάλι δεν πάω πουθενά. Τα λες αυτά. Έχω πρόταση, Λίτσα. Αυτά είναι. Φυσικά, το παιδί θαύμα θα πω εγώ. Ο Τόλης ο Τσιρούδης, ο Γκατζετάκιας, ο Samsung Mobiler μας, το παιδί που μας κάνει να κλαίμε από τα γέλια, το πολύ ευαίσθητο κατά τα άλλα πλάσμα αυτής της εκπομπής, ο άνθρωπος που πάντα είναι με το χαμόγελο και με το γλυκό λόγο εδώ για όλους μας, ο οποίος έτσι συνεχίζει εδώ χρόνια, να δούμε σταθερή εδώ θα αξία, γεράσουμε. Ναι, εδώ μαζί θα γεράσουμε. Τώρα πια και ηθοποιός. Α, ναι, που Τόλης Τσιρούδης. Πήγα στα θεατρικά εργαστήρια. Καλό καλοκαίρι και σε σένα. Καλό καλοκαίρι. Και εγώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Βεβαίως, θα ευχαριστήσω πάρα πολύ και τη Λένα την προδρομή του, η οποία ήταν στο κομμάτι της γυμναστικής και Έφη Ανδρεοπούλου. Η κοπέλα η οποία μας έμαθε να βαφόμαστε. Η κοπέλα που ποτέ δεν στάθηκε σταθερή σε ούτε ένα της πλάνο. Η κοπέλα που κατάφερνε με τον δικό της ιδιαίτερο τρόπο να παλεύει με το μικρόφωνο να το φορούσε πάνω της. Το κορίτσι που έκλαιγε σε όλα τα εορταστικά του σταθμού. Αυτή η υπέροχη μάνα, αυτή η υπέροχη κοπέλα. Αυτή η υπέροχη σύζυγος και blogger. Blogger που αγαπήσατε και αγαπήσαμε εδώ. Τι να πω τώρα για τον έρωτα του Νίκου Κορκά. Για την γυναίκα η οποία ως νάτη με το βλέμμα εδώ. Την καλύτερη φωτογραφία διαλέξατε. Έτσι, με το βλέμμα της, το διεκδυτικό. Αυτό. Και τα χείλη αυτά. Και τα χείλη αυτά. Τελειώνει αυτός ο έρωτας με τίποτα. Το κορίτσι λοιπόν που με το υπέροχο ταλέντο της μας ταξίδευε στις αίθουσες του κινηματογράφου αλλά και μας ενημέρωνε για ό,τι κυκλοφορούσε γύρω από το χώρο του σχεδίου, του design, της αρχιτεκτονικής και της μόδας, η Μαρία Ιαλεβίζου. Ο κατά πολύ μαυρισμένος πια ηθοποιός, νοσηλευτής, μας έμαθε ποιες είναι οι ωραίες του Hollywood, ποιες ταινίες πρέπει να δούμε και ποιες όχι, τι γίνεται όταν βλέπουμε thriller, ο ατακαδόρος, ο άνθρωπος που πια μας έκανε να ξεχωρίζουμε τους Χιλιανούς από τους Πορτορικανούς και να ξέρουμε πώς λοιπόν λέγεται ο καθένας στη γλώσσα του. Γιώργος Τουμπουλίδη. Επίσης δεν ξεχνάμε τον μάγειρά μας, τον Κώστα τον Κολλιό, τις συνταγές, τη λεμονοπίπερα, τη αλατοπίπερα, τι ωραίες σαλάτες, τι σχέδια πάνω στα φαγητά, πώς το λέει αυτό ο Κώστας, το food design στο τέλος, food styling, λοιπόν, ο Κώστας ο Κολλιός και αυτός πολύ σημαντικός συνεργάτης της εκπομπής μας. Έφη, καλημέρι. Έκανε τον Τόλι να σταματήσει να πίνει αναψυκτικά με αλκοόλ. Έχει αλλάξει μέσα σε δύο τηλεοπτικές σεζόν 4.000 look. Αλλά παραμένει το αγαπημένο κορίτσι της δικής μας διατροφής. Προσπαθεί να μας φέρει στον ίσιο δρόμο και ελπίζουμε να το καταφέρει και να το έχει καταφέρει για όλους σας αυτή τη χρονιά. Η κυρία Σοφία Φουλίδου, η οποία κάθε Τρίτη μας έδειχνε πώς μπορούμε μόνοι μας στο σπίτι μας να δημιουργήσουμε υπέροχα χειροποίητα κοσμήματα και όχι μόνο. Η Σοφία θα συνεχίσει να μας δίνει τις δικές της προτάσεις και καθημερινά από την Δευτέρα 3 με 5 κάνοντας like στις αποδράσεις. Επίσης, ξεχνάω κανέναν που είχαμε εδώ πέρα στο στούντιο, Δημήτρης Κίμογλου. Ο ψυχοθεραπευτής μας. Ναι. Έλειψε από πολλούς, θα επιστρέψει δυναμικά όμως ο Δημήτρης. Τι για ιστορίες μας έχει πει, για την κατάθλιψη έχουμε μιλήσει, για ωραία υπέροχα θέματα. Πραγματικά ο ψυχοθεραπευτής της καρδιάς μας Δημήτρης Κίμογλου. Και φυσικά τα βίντεο που παρακολουθούσαμε σε αυτήν την εκπομπή και είχαν αυτή την υπέροχη, το υπέροχο χρώμα, την υπέροχη ανάλυση, είναι ευθύνη αρκετών ατόμων, είναι ευθύνη όμως και του Νεκτάριου Βουγαλή
του συνεργάτη μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ατελείωτες ώρες που ξόδεψε για αυτήν την εκπομπή. Όπως επίσης ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κυριάκο τον Σιδηρόπουλο τόσο για τους τίτλους αρχής, τα background, σε συνεργασία με τον Steve D, την μουσική επιμέλεια των τίτλων αρχής και λήξης της εκπομπής. Είναι ο άνθρωπος, νομίζω, που κάνει τα πάντα. Μας έχει βοηθήσει στο μοντάζ, στα στισήματα, στους ήχους, μέχρι και τηλεφωνικό κέντρο έχει κάνει Κυριάκος Σιδηρόπουλος. Και να πάμε λιγάκι τώρα σε δύο πλάσματα. Πάρε τον έναν και χτύπα τον άλλον, πάρε τον άλλον και αγκάλιασε τον έναν. Είναι τα μοντέλα αυτής της εκπομπής που αν θα τους δείτε θα αναρωτηθείτε γιατί δεν τους έχω βγάλει ακόμη μπροστά από τις κάμερες. Είναι οι άνθρωποι που εμείς εδώ προσπαθούσαμε να δούμε ένα βίντεο και αυτοί μας τα χορεύανε. Είναι οι άνθρωποι που εμείς... Αυτοί προσπαθούσαν να δείξουν ένα βίντεο και εμείς εδώ γελούσαμε, ας πούμε. Είναι οι άνθρωποι που τους φέρνουμε τα θέματα τελευταία στιγμή και τα βάζουν στην ώρα τους, που τους λέμε ότι δεν θα πάμε για διαφημίσεις και πολύ απλά μας βρίζουν. Είναι το ένα και μοναδικό Control με τον Γιάννη Παλαμά, το παιδί για όλες τις δουλειές. Και τη χάνει να είναι και ένας από τους άντρες της ζωής μου, έτσι. Και τον άλλο, Αντώνιο Μπαντέρας, δεν μπορούσατε να πείτε, γιατί ξέρετε. Στην καθήνα, καλοκαιρινή φωτογραφία. Μας γουριώδεις, παρακαλώ, παιδιά. Έτσι, για οποιαδήποτε επίδειξη μόδας θέλετε, είναι και έναν είδο το παιδί μας εδώ πέρα. Για νύφες δεν δεχόμαστε μόνο, γιατί τον προορίζουμε για κάποια άλλη, τέλος πάντων. Είναι λοιπόν ο άνθρωπος που κάθε μέρα άφηνε την πολυτεχνική του σχολή και ερχόταν εδώ μαζί με εμάς τους τρελούς να περάσουμε μια μισή ώρα. Και φυσικά όλους εσάς από το σπίτι που επιλέγατε την εκπομπή μας να σας κρατά συντροφιά, το Φώτη και τη Μαρία από το Φώτης και Μαρία Live, που μέσα σε χιλιάδες εκπομπές στην ελληνική τηλεόραση επέλεξαν τη δική μας για να μας κάνουν λίγο πιο γνωστούς και λίγο πιο χαροπούς, έτσι, για τον σεβασμό με τον οποίο αντιμετώπισαν κάθε εμφάνισή μας. Τα παιδιά του όλα παίζουν επίσης, Γιώργο Λενό, Κατερίνα Καινούριου, Μπέτη Μαγκύρα, Λέκα Καμιλά, για τις συμμετοχές μας στην εκπομπή τους, και τον Θέμο Αναστασιάδη, τον Αντώνη, Αντώνη Περί, που αλέξα όνομα, και την Δούκισσα Νομικού, μιας και φέτος το Like έκανε την πρεμιέρα του και στο Όλα VIP του Αντένα. Αυτοί λοιπόν όλοι, ο Χρήστος Γιασκουλίδης βεβαίως με τα θέματα του και όλοι εσείς ήμασταν η παρέα του Like για φέτος. Να έχετε ένα όμορφο καλοκαίρι, να περάσετε υπέροχα και κυρία Άννα Παρανόμου, κυρία Άννα Δάλη, κύριε Τσιάμι Νίκο, κύριε Γιώργο Πάλα, κυρία Κατερίνα Καβουρίδου, κυρία Αναστασία Τσαχουρίδου, κυρία Γιώτα Αναστασιάδου, ναι, κύριε Αντώνη Γεωργιάδη και κύριε Κώστα Παπαδόπουλε, είστε οι νικητές της τελευταίας εκπομπής του Like. Δυστυχώς, λόγω χρόνου, θα σας πω αμέσως μετά για τα δώρα που έχετε κερδίσει ο καθένας. Καλό καλοκαίρι, αγαπημένοι μου φίλοι. Όποτε και αν τα πούμε, από όπου και αν τα πούμε, θέλω να τα πω με όλους σας μαζί. Να είστε γεροί, τυχεροί, ευτυχισμένοι, μακριά από προβλήματα, από ανησυχίες, από άγχος και φόβους, και αν αυτά πλησιάσουν, να είστε τόσο δυνατοί ώστε να τα ξεπεράσετε χωρίς να ματώσετε καθόλου. Σας αγαπώ πολύ. Σας ευχαριστώ για όλα. Καλό καλοκαίρι. We'll be right back.